Η διατροφή Day 1 μαζί με το μικρό μωρό εδώ πέρα. Αγάπη μου. Και που λες, Μπεθέρα μου, θυμάσαι που είχα κάνει κάτι τεστ DNA στο ιατρείο της Στέλλας για να βγάλουμε τα εξής αποτελέσματα και για μένα και το πάρει, στα οποία φάνηκε ότι έχω δυσανεξία και στη γλουτένη και στη λακτόζη, οπότε η διατροφή που βγάλαμε είναι βάση αυτού για να μην πρίζομαι, γιατί δεν μπορώ να μεταβολήσω. Επίσης βγάλαμε ποιες βιταμίνες λείπουν και σε μένα και στον Πάρη. Γενικά διάφορα πράγματα για το π.χ. ας πούμε ο Πάρης είναι τύπος που μεγαλώντας μπορεί να ακολουθήσει π.χ. αθλήματα τα οποία μπορεί να αυξήσει πολύ εύκολα μυϊκή μάζα κλπ. Αλλά π.χ. ας πούμε δεν έχει τόσο... τι έγραφε αγάπη το τεστ, δεν έχει τόσο, περίμενε. Αντοχή δεν έχει πράγμα, δεν έχει αντοχή τόσο για να κάνει κάρντιο κλπ. Οπότε, ας πούμε, αν πρέπει να επιλέξει κάποιο άθλημα για να γίνει πολύ καλό σε αυτό, θα ήταν με βάση π.χ. αυτό. Box, ας πούμε, με lift βάρη και διάφορα σου βγάζει βασικά ό,τι μπορείς να φανταστείς. Αλλά στο δικό μας θέμα, γλουτένη και λακτόζη για μένα. Επίσης, με παχαίνουν τα προϊόντα. Καλέ, πόσα μηνύματα μου έχετε στείλει, δεν το ξέρω σε ενδιαφέρει τόσο πολύ η διατροφή. Θέλετε να σας ανεβάζω τι τρώω, ας πούμε, στη μέρα μου, όσο μπορώ δηλαδή. Ελπίζω να καταφέρω να σας βγάλω με φωτογραφία τέλος πάντων τα γεύματά μου. Να δείτε τι περίπου τρώω εγώ. Και ξαναλέω, αυτή είναι εξειδικευμένη διατροφή για εμένα. Εσύ μπορεί να χρειάζεται να κάνεις κάτι άλλο. Αλλά ρε παιδί μου, έτσι να πάρεις μια ιδέα. Ρε, θα δει κάτι πάνω μου τα καταρριγάκι. Καλά. Μουα! Καλά δε. Μουα! Καλά δε. Μουα! Η διατροφή Day 1 μαζί με το μικρό μωρό εδώ πέρα. Αγάπη μου. Και που λες, Μπεθέρα μου, θυμάσαι που είχα κάνει κάτι τεστ DNA στο ιατρείο της Στέλλας για να βγάλουμε τα εξής αποτελέσματα και για μένα και το Πάρη, στα οποία φάνηκε ότι έχω δυσανεξία και στη γλουτένη και στη λακτόζη, οπότε η διατροφή που βγάλαμε είναι βάση αυτού για να μην πρίζομαι, γιατί δεν μπορώ να μεταβολήσω. Επίσης βγάλαμε ποιες βιταμίνες λείπουν και σε μένα και στον Πάρη. Γενικά διάφορα πράγματα για το π.χ. ας πούμε ο Πάρης είναι τύπος που μεγαλώντας μπορεί να ακολουθήσει π.χ. αθλήματα τα οποία μπορεί να αυξήσει πολύ εύκολα μυϊκή μάζα κλπ. Αλλά π.χ. ας πούμε δεν έχει τόσο... τι έγραφε αγάπη το τεστ, δεν έχει τόσο, περίμενε. Αντοχή δεν έχει πράγμα, δεν έχει αντοχή τόσο για να κάνει κάρντιο κλπ. Οπότε ας πούμε αν πρέπει να επιλέξει κάποιο άθλημα για να γίνει πολύ καλό σε